Η Winsport FM 94,6. Τώρα στο αυγό του Κόκορα, αυτός ο τρελοκόκορας όχι μόνο γεννάει αυγά, αλλά σερβίρει από το μεσημέρι τσιπουρομεζέδες και τα νοστιμότερα μαγειρευτά της Αθήνας. Γιατί όταν γεννάει μια κότα, το λες καλό. Όταν γεννάει όμως ένας κόκορας, το λες θαύμα. Αυγό του Κόκορα, το αγαπημένο μας σημείο συνάντησης στο μεταξουργείο. Έκθεση μοτοσυκλέτας 2026. Νέα μοντέλα. Μοναδικές εμπειρίες. Αδρεναλίνη στο φουλ. Βάλε το κράνος σου και έλα. Η αγαπημένη σου σε περιμένει. Έκθεση μοτοσυκλέτας. Metropolitan Expo. 1η έως 5 Απριλίου 2026. Love at first ride. Ένας πρώην αστυνομικός επιστρέφει στη δράση όταν μία εξαφάνιση ξύπνα σκοτεινές μνήμες. Το μυστικό του δάσους. Ξεπράστηκε ένα πτώμα. Ένα καθηλωτικό αστυνομικό θρίλερ με τους Κώστα Καραθωμά, Ιωάννα Πηλιχού, Αργύρη Γκαγκάνη, Χρήστο Κάλο, Χάρη Εμμανουήλ, Αλέξανδρο Ρίγα και Μπέση Μάλφα. Πες μου ότι όλα θα πάνε καλά. Το μυστικό του δάσους. 2 Απριλίου στους κινηματογράφους από την TFG. Χθες έκατσα να δω Premier City United. Κατιόγκο ετουάλ φιλάντε. Με δουλεύεις? Όχι ρε, ματσάρα. Premier League Burkina Faso λέμε. Δεν είδα κάτι στα social. Δεν κοίταξες καλά μάλλον. Πόσταρες κάτι? Εννοείται πόσταρα. Social. Πλέον όταν λέμε social, εννοούμε Stichiman Social. Την πρώτη στοιχηματική κοινότητα αποκλειστικά στην εφαρμογή της Stichiman. Τώρα έρχεσαι σε επαφή με άλλα μέλη, μοιράζεσαι τα bet σου και βλέπεις highlights σε πραγματικό χρόνο. Stichiman. Η στιγμή σου ανήκει. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Ρυθμιστή σε ΕΠ. Συμμετοχή για άτομα άνω των 21 ετών. Παίξε υπεύθυνα. Αλήθεια τώρα. Πάλι στη Ρώμη θα πάμε. Ναι, αλλά είναι η Ρώμη. Τα ίδια και τα ίδια. Μερικές φορές είναι ωραία. Ειδικά όταν όλοι στο σπίτι έχουν την ίδια τιμή στο κινητό τους. Που γίνεται καλύτερη συνδυάζοντας περισσότερες υπηρεσίες στην Nova. Απόκτησε προγράμματα κινητής μόνο από 16 ευρώ το μήνα. Η τιμή των 16 ευρώ ισχύει για συνδρομητές που συνδυάζουν περισσότερα από 2 συμβόλαια κινητής ή σταθερής. Όροι και προϋποθέσεις nova.gr. Τι λες να κάνουμε το Σάββατο? Πάμε για 4x4. Λοιπόν, σέχω. Βουνό θα πάμε πάλι. Και θα έχουμε και το επί 4. Αλλά σε πιθανότητες για να κερδίσουμε. Στις κληρώσεις του Wingo στο καζίνο της Πάρνηθας. Και πώς γίνεται αυτό το επί 4? Επειδή το Wingo έχει μία ακόμη ημέρα κλήρωσης και 2 επιπλέον μεγάλους τυχερούς. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, αλλά τώρα και κάθε Σάββατο, στις διπλές κληρώσεις του Wingo στο Regency Casino Montparnasse διεκδικείς έως 320.000 ευρώ. Κάθε μπάλα μετράει για να κάνει strike στα μετρητά. Τότε μην καθόμαστε. Φύγαμε για το βουνό με φόρα επί 4. Δελτία συμμετοχής με τη δωρεάν είσοδο στο καζίνο. Ρυθμιστή σε ΕΠ. Συμμετοχή για άτομα άνω των 21 ετών. Παίξε υπεύθυνα. Την Τρίτη από τις 10 μέχρι τις 12 ο Ντούσαν Κέρκες στο στούντιο του Big Wins for FM 94,6. Η Βάιος Τσούτσικας, Μιχάλης Τσόχος και Μανώλης Μουσουράκης φιλοξενούν για 2 ώρες τον προπονητή του Ατρωμίτου στην πρώτη μεγάλη αποκλειστική συνέντευξή του στην Ελλάδα. Ο Σερβοβόσνιος τεχνικός μιλά για την αγωνιστική ανάταση της ομάδας επί των ημερών του αλλά και τα επερχόμενα play-out, ανοίγοντας παράλληλα τα χαρτιά του για την επόμενη μέρα. Την Τρίτη στις 10 στην εκπομπή Πρεσάρισμα στο Big Wins for FM 94,6. Big Win Sport FM 94,6. Ραδιόφωνο με στυλ αθλητικό.